Μία εφαρμογή που σας δίνει την ευκαιρία να κάνετε κράτηση ξαπλώστρας, παρακαλώ, στην αγαπημένη σας παραλία από το κινητό. Το καλοκαιράκι μας περιμένει ο ήλιος. Θάλασσα. Οι ξαπλώστρες στις οργανωμένες παραλίες. Ή μάλλον οι ξαπλώστρες δεν μας περιμένουν πάντα, γιατί καμιά φορά η αναμονή είναι πολύ μεγάλη. Πάμε να γνωρίσουμε την Blaz. Μια startup που θέλει να μας κάνει να ξεχάσουμε το άγχος της παραλίας. Και να κάνει το καλοκαίρι μας ακόμα πιο ξένιαστο. Βρίσκομαι με τον Λευτέρη Φαρμάκα και τον Μάνο Πατεράκη, είναι οι founders της Blaz. Λευτέρη, πώς σας ήρθε η ιδέα να ξεκινήσετε την Blaz? Μετά από καλοκαιρινές διακοπές, επέστρεψε ο Μάνος από το αγαπημένο του μέρο τα Χανιά. Ήρθε στο γραφείο, του ρώτησα εγώ αν πήγε στα Φαλάσσαρνα. Μου λέει πήγα, έκανα μια ώρα από το σπίτι να πάω και δεν βρήκα ξαπλώστρα, ρε φίλε μου. Του λέω εντάξει, τουλάχιστον τα καλή θάλασσα. Μου λέει ναι, αλλά δεν θα δίνεις, μου λέει, κάτι παραπάνω να κάνουμε ένα application που να έχει σχέση με τις ξαπλώστρες. Και έτσι ξεκίνησε η ιστορία της Blaz. Μάνο, πώς λειτουργεί η εφαρμογή? Να πούμε ότι η εφαρμογή είναι προσβάσιμη και από το desktop αλλά και από κινητά τηλέφωνα. Σαν διαδικασία είναι αρκετά απλή. Μπαίνει κάποιος και αφού κάνει την εγγραφή του μπορεί να επιλέξει την παραλία που τον ενδιαφέρει, να επιλέξει την ημερομηνία και ώρα που θέλει να επισκεφτεί την παραλία και το πιο σημαντικό, μπορεί να επιλέξει ακριβώς ποια ξαπλώστρα επιθυμεί, δηλαδή μπορεί να θέλει μια πρόσινη ξαπλώστρα, μια πιο ίσχυη ξαπλώστρα. Αφού το κάνει αυτό, πληρώνει με την πιστωτική του κάρτα, λαμβάνει ένα κωδικό και μετά αυτός ο κωδικός έρχεται στην παραλία, τον δείχνει και κάθεται στην ξαπλώστρα του. Λευτέρη, πόσες παραλίες μπορεί να βρει κάποιος στην πλατφόρμα σας και σε ποιες περιοχές? Είμαστε εσείς όλη την Ελλάδα. Ξεκινήσαμε πριν από 3 χρόνια με μια παραλία, την παραλία στη Βουλιαγμένη, την Αστέρ Beach. Πέρσι είχαμε 20 παραλίες και φέτος έχουμε βάλει σαν στόχο τις 100 παραλίες στην Ελλάδα και Κύπρο, και νομίζω θα τα καταφέρουμε. Τι άλλες υπηρεσίες παρέχει στους χρήστες σας η Blaz? Μπορεί να επιλέξει κάποια πακέτα τα οποία ουσιαστικά περιλαμβάνουν την ομπρέλα και την ξαπλώστρα και μπορούν να συνδυάζουν είτε φαγητό είτε ποτό και ενδεχομένως κάποιες υπηρεσίες, είτε είναι water sports ή οτιδήποτε προσφέρει η παραλία, σε μια πιο οικονομικότερη τιμή από ό,τι θα την έπαιρνε αν ερχόταν μόνο στην παραλία και τα έπαιρνε εκείνη την ώρα. Άρα, μάλλον είναι συμφέρον για κάποιον να κλείσει μέσω της πλατφόρμας σας. Πόσοι χρήστες είναι εγγεγραμμένοι στην Blaz? Έχουμε σήμερα 20.000 εγγεγραμμένους χρήστες και περίπου η μισή από αυτή είναι ενεργή χρήση της υπηρεσίας. Μάνο, ποιο είναι το επιχειρηματικό μοντέλο της Blaz ώστε να είναι μια βιώσιμη εταιρεία? Το μοντέλο το οποίο δουλεύουμε αυτή τη στιγμή είναι αυτό που λέμε commission based, είναι δηλαδή προμήθεια, την οποία εισπράττουμε σε κάθε κράτηση η οποία γίνεται μέσω της πλατφόρμας, είτε είναι μόνο ομπρέλα ξαπλώστρα, είτε είναι το πακέτο το οποίο είπαμε πιο πριν. Λευτέρη, πόσα άτομα απασχολείτε στη startup σας? Εσείς έχουμε φτάσει στα 8 άτομα. Έχουμε ανθρώπους σε όλους τους κλάδους που χρειάζεται μια εταιρεία σαν την Blaz. Πείτε μας τα επόμενα σχέδια που έχετε για την Blaz. Θέλουμε η Blaz να γίνει συνώνυμο της εμπειρίας στην παραλία. Θέλουμε οι άνθρωποι που αποφασίζουν να πάνε διακοπές να έχουν μια σκοτούρα λιγότερη, η εμπειρία τους στην παραλία να είναι μοναδική. Μάνο, εσύ? Για μας είναι πολύ σημαντικό, για να είναι βιώσιμο όλο αυτό το εγχείρημα, πρέπει να έχουμε πάρα πολλά σημεία, δηλαδή πρέπει να έχουμε αυτό που λέμε το scale. Άρα για μας είναι πολύ σημαντικό να πάμε σε πάρα πολλές περιοχές, πάρα πολλές παραλίες. Και ένα δεύτερο πράγμα είναι ότι θέλουμε σιγά σιγά να προσθέτουμε υπηρεσίες οι οποίες θα είναι μέσα στην παραλία, όπως για παράδειγμα να μπορεί να κάνει κάποιος online παραγγελία εντός της παραλίας φαγητού ή υπηρεσιών. Εύχομαι να κατακτήσετε τις παραλίες όλου του κόσμου. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά.